όλα περνούσαν ωραία και καλά. Μάλιστα. Αλλά όταν παντρευτήκαμε όλα άλλαξαν. Είδες πώς γίνεται. Δεν έκανε καμία δουλειά στο σπίτι και τα λοιπά. Ναι. Πετούσε τα εσώρουχα στη μοκέτα στο πάτωμα. Τα λερωμένα τα εσώρουχα. Και εγώ τα μάζευα. Σκόπιζα, έπλαινα, μαγείρευα. Και τελικά αποφάσισα να φέρω μια άλλη κοπέλα στο σπίτι, να τη γνωρίσει για να πιστέψει ότι πραγματικά θέλω να τη χωρίσω. Και τελικά έγινε μια συζήτηση μεταξύ γυναικών στο διαμέρισμα, πολλών ωρών. Έγινε σύσκεψη λοιπόν των δύο γυναικών. Ναι, όλη τη νύχτα. Εσύ δεν ήσουν εκεί? Εκεί ήμουν, αλλά μου είπαν να πάω σε άλλο δωμάτιο. Α, γίνανε σοβαρά τα πράγματα και κλεισμένο των θυρών έγινε η κουβέντα. Και συζήτησαν αυτές όλη τη νύχτα. Εσύ κοιμόσουν, εγώ κοιμόμουν. Ωραία. Είμαι δυναμική, έχω δυνατή προσωπικότητα και δύσκολα, ας πούμε, με πλησιάζει κάποιος να μου πει να με πλησιάζει. Φοβούνται όλοι. Δεν υπάρχει άντρας στη σημερινή εποχή. Δεν τα τιμάνε τα παντελόνια που φοράνε. Εγώ τουλάχιστον, ως Χριστίνα, τα τιμάω καλύτερα από αυτούς. Τι σε ξενερώνει εσένα? Με ξενερώνει ότι το παίζουν άντρες, ενώ δεν είναι άντρες. Δεν είναι λίγο φοβιστικό το παπούτσι? Δηλαδή θέλει ένα αγόρι να έρθει κοντά σου. Λέει αυτή εδώ, άμα είναι από το, ξεκινάει από το παπούτσι έτσι, σκέψου τι άλλο μπορεί να αντιμετωπίσω, να πούμε. Κοίταξε να δεις, εγώ έχω ένα δυνατό χαρακτήρα, μια δυνατή προσωπικότητα και αυτόν τον άλλο το κομπλάρει, κατάλαβες. Πες π.χ. εμένα με πλησιάζει κάποιος, μετά από κάποιο καιρό, οκ, εξαφανίζεται. Όλοι εξαφανίζονται? Όχι, περισσότεροι λέω. Μένει κανένας ποτέ, ας πούμε, που να το παλεύει? Το παλεύω. Ερωτεύτηκες ποτέ, Χριστίνα, εσύ κάποιον? Να. Και σε έχει καταλήψει ένας άντρας ποτέ? Όχι. Δεν την επιδιώκω. Είμαι ένας άνθρωπος θετικός που δίνω θετική ενέργεια. Δεν με γνωρίζουν πολλοί κόσμος, αλλά αν με γνωρίσουν, αλλάζουν γνώμη. Δηλαδή μπορεί, ας πούμε, να περπατάω στο δρόμο και να βλέπουν, όπως το έχω αναφέρει, να λένε, να, ας πούμε, μια ωραία γυναίκα. Ναι. Την έχεις δει τη μύτη σου, την Παπαγαλίσια? Πες το με αυτό, ποιος το θα βάζει? Σου πω κι άλλα, περίμενε. Παπαγαλίσια. Ναι. Παπαγαλίσια μύτη, παρακαλώ. Το φρύδι σου το ξυρισμένο που πρέπει να το ζωγραφίσεις και να κολλήσεις μία, στη μύτη σου ένα καρότο. Στη προκειμένη... Μέχρι και τα μπαλόνια μπορούν να θαυμάσουν δύο ωραίες γυναίκες αυτή τη στιγμή εδώ πέρα. Την Παπαγαλίσια. Η μύτη Παπαγαλίσια, λοιπόν. Ναι. Θα ερχόμενοι εδώ, σκεφτόμουν να σου πω να μου προτείνει κάτι ο πλαστικός χειρούργος. Αλλά είπα όχι. Έτσι όπως είμαι, μου αρέσω πάρα πολύ. Ναι, γιατί ίσως και αυτό εδώ, αν δεν το είχα, ας πούμε, λίγο στραβό, δεν ξέρω το κοκαλάκι εδώ πέρα και αυτά που το λένε Παπαγάλος, ίσως να μην ασχολούντουσαν. Επομένως, βρήκαν κάτι στην ωραία του καματέρου για να ασχοληθούν. Και εμένα αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Εγώ ποτέ, μα ποτέ, δεν βγήκα να πω και να φωνάξω. Να, εδώ η ωραία του Καματερού. Η κόρη του κυρίου Λάμπρου, η Κατερίνα, η ωραία του Καματερού. Δηλαδή, αυτό το πράγμα άκουγα, από όπου και να πέρναγα. Μα θα μπαίνω στο σούπερ μάρκετ, μα θα πήγαινα στο περίπτερο, μα θα περπατούσα στο δρόμο. Να σου πω ένα που είπε κάποιος. Γέμισε η βασιλέως Γεωργίου από τα λάδια που χάνει από το μυαλό της. Τι λέει, ρε φίλε. Συγγνώμη, Ανιτά. Παρακαλώ, ξεκινήσω. Τι λες τώρα? Θυμάσαι μήπως τα σάλια σου που τρέχανε όταν πέρναγα από τη βασιλέως Γεωργίου κάτω? Είμαι η ωραία Βαρδάρη. Μπορεί να έχετε εκεί την ωραία του Καματερού, αλλά στην άλλη πλευρά της γραμμής είναι η ωραία του Βαρδάρη. Και όχι επειδή αυτό έτσι με φωνάζουν οι κάτοικοι της περιοχής, με επίσημο τίτλο παρακαλώ. Ζήστε αυτή τη στιγμή! Έλα! Εγώ, Ανίτα μου, έχω να... Γιατρέ, είσαστε εδώ, έτσι όλα καλά. Έχω να κάνω μια... Έχουν μια νοοτροπία περίεργη οι γυναίκες στην Ελλάδα. Έχουν καβαλήσει πολύ το καλάμι. Και τρέχουνε. Θέλει οπωσδήποτε να βάλει νηφικό. Οπωσδήποτε κουλούρα. Οπωσδήποτε να παντρευτεί, να κάνει παιδί. Ο ρόλος του άντρα μέσα στο σπίτι πάντα φταίει. Αλλάζουν όλα. Τούμπαλιν. Μετά το γάμο. Μετά. Ναι. Γίνονται όλα ανάποδα. Όχι όπως τα έχεις προγραμματίσει. Είναι όλα ανάποδα. Είσαι ευτυχισμένος όταν είσαι παντρεμένος ή δηλώνεις ευτυχισμένος? Και γιατί λείπουν οι άντρες από το σπίτι τους περισσότερη ώρα όσο μπορούν? Για ποιο λόγο? Προσπαθούν να λείψουν από το σπίτι όσο περισσότερες ώρες μπορούν. Τι λες? Για ποιο λόγο? Γιατί είχε υπερορία στη δουλειά? Γιατί ο τύπος δεν αντέχει. Το στυλ μου, εμένα, το type μου είναι τύπου Ταϊλάνδης. Ξέρει τη θέση της. Η θέση της ποια είναι?
Οικογένεια. Αυτό το πάει σε όλο τρίψιμο και σε όλο να πλύνει πόδι και σε όλο να σου βάλει αρώματα και σε όλο αρκούδα τέτοια. Έτσι ακριβώς. Καμία Ελληνίδα δεν είναι σε θέση να κάνει το δικό μου απόγονο. Με κράζεις, με θαυμάζεις. Δεν σε κράζω, σε θαυμάζω, του σου και σε φθήνω, να μην μου πάθεις τίποτα. Έχω να κάνω σεξ με τη γυναίκα μου 8 χρόνια. Φέρτε χαρτομάτι. Δεν ξέρω τι φταίει. Έχω σεξουαλικότητα πάνω μου. Έχω το σταθερό, έχω τρελαθεί. Είμαι δυνατός άντρας. Τι μου λείπει. Τι μου λείπει. Την αγαπώ, με αγαπάει. Μόλις ξαπλώνει στο κρεβάτι μου γυρίζει την πλάτη. Είμαι αδιάφτη, δεν μπορώ, έχω πρόβλημα, έχω το έργο. Μία φορά υπομονή, δύο φορέ υπομονή. Πόσο υπομονή να κάνω στη ζωή μου. Ένας χρόνος, δύο χρόνια δεν μπορώ, τρία χρόνια δεν μπορώ, τέσσερα δεν μπορώ, πέντε δεν μπορώ, έξι δεν μπορώ, εφτά δεν μπορώ, οχτώ δεν μπορώ. Οχτώ χρόνια. Οχτώ, εννιά χρόνια. Έχει να έρθει η προβλήμασή μου. Τι να κάνω εγώ. Κάθομαι και βλέπω ερωτικές ταινίες. Μόνος μου, όταν φεύγει από το σπίτι. Και κάθομαι μόνος και βλέπω ερωτικές ταινίες. Και αυτό σε ρίχνει ψυχολογικά, φίλε, έτσι. Πάρα πολύ. Έλα και όταν κάνω μέρα. Δεν μπορώ, Χριστό μου, δεν μπορώ, είμαι μια διάθεση. Πόσο είναι μια διάθεση. Μία διάθεση. Η αγάπη ζει. Η αγάπη ζει, αλλά η αγάπη μόνο. Εγώ την αγαπώ, τη λατρεύω μου. Τι θέλω. Έχω τα ιστεριώνει μέσα μου. Έχεις τεστοστερώνει. Είμαι ενεργός. Δεν μπορώ να κάνω.